Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 849, σελίδα 849, είναι από το τρίτο κεφάλαιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, γάμα κεφάλαιο, τρίτο κεφάλαιο και 13 εδάφιο. Σελίδα 849, γάμα 13. Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον, τρίτο κεφάλαιο, 849 σελίδα, 13 εδάφιο. Τότε έρχεται ο Ιησούς από τις Γαλιλαίες εις τον Ιορδάνη προς τον Ιωάννη δια να βαφτιστεί υπ' αυτού. Ο δε Ιωάννης σε κόλλει εν αυτόν λέγον, εγώ χρίαν έχω να βαφτιστώ υπό σου και εσύ έρχεσαι προς εμέ. Αποκριθείς δε ο Ιησούς, είπε προς αυτόν, άφες τώρα, διότι ούτως είναι πρέπον εις ημάς να εκπληρώσομεν πάσαν δικαιοσύνη. Τότε αφήνει αυτόν. Και βαφτιστής ο Ιησούς ανέβη ευθύς από του ύδατος και ειδού ηνύχθησαν εις αυτόν οι ουρανοί και είδε το Πνεύμα του Θεού καταβαίνον ως περιστερά και ερχόμενον επ' αυτόν και ειδού φωνή εκ των ουρανών λέγουσα, ούτως είναι ο Υιός μου αγαπητός εις τον οποίον ευηρεστήθη. Τότε ο Ιησούς εφέρθη υπό του Πνεύματος εις την έρημον διαπειραστεί υπό του διαβόλου και εσνηστεύσας τεσσεράκοντα ημέρας τεσσεράκοντα και νύχτας τεσσεράκοντα ύστερον επείνασε. Και ελθόν προς αυτόν ο πειράζον, είπε, «Εάν είσαι Υιός του Θεού, είπε, να γίνω συν άρτη ηλίθιούτη, ο δε αποκριθής είπε, είναι γεγραμμένον, με άρτον μόνο δε θέλει ζήσει ο άνθρωπος, αλλά με πάντα λόγων εξερχόμενων δια του στόματος Θεού. Τότε παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος στην Αγία Πόλη και στείνει αυτόν επί το πτερύγιον του ουρανού και λέγει προς αυτού ιερού και λέγει προς αυτόν, «Εάν είσαι Υιός του Θεού, ρίψον σε αυτόν κάτω, διότι είναι γεγραμμένο ότι θέλει προστάξει στους αγγέλους αυτού περισσού. Και θέλουσι σε σηκώνει επί των χειρών αυτού, για να μην προσκόψεις προς λίθαν τον πόδαν σου». Είπε προς αυτόν ο Ιησούς, «Πάλι είναι γεγραμμένο, δε θέλεις πειράσει Κύριον των Θεών σου». Πάλι παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος εις όρος πολύ υψηλών και δεικνύει σε αυτόν πάντα τα βασίλεια του κόσμου και την δόξα αυτών. Και λέγει προς αυτόν, ταύτα πάντα θέλω σι δώσει, αν πεσών προσκυνήσεις με. Τότε ο Ιησούς λέγει προς αυτόν, είπαγε, σατανά, διότι είναι γεγραμμένον, Κύριον το Θεό σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνο θέλεις λατρεύσει. Τότε αφήνει αυτόν ο διάβολος και ειδού οι άγγελοι προσήλθον και υπηρέτουν αυτόν. Αμήν. Αφού ξεκίνησε την αποστολή του ο Ιωάννης ο πρόδρομος, ο βαφτιστής, και όλα τα Ιεροσόλυμα, η Ιουδαία, τα περίχωρα του Ιορδάνου, καθώς διήγηρε ο Θεός στις καρδίες όλων των ανθρώπων, έρχονταν και βαφτίζονταν υπ' αυτού, καθώς τούτο ήταν το θέλημα του Θεού, αλλά και η αποστολή του Ιωάννου. Έρχονταν όμως και άνθρωποι που δεν έπρεπε να βαφτιστούν, το βάφτισμα της μετανοίας, γιατί δεν είχαν μετανοήσει. Και δεν είχαν μετανοήσει γιατί η ζωή τους δεν είχε καρπούς άξιους μετανοίας. Δηλαδή έλεγαν ότι είχαν μετανοήσει, αλλά η μετάνοια η αληθινή προϋποθέτει εξομολόγηση στον Κύριο, παρέτηση της αμαρτίας και εκείνο το οποίο έπεται είναι το έλεος του Θεού. Αυτοί όμως, πολλοί από αυτούς και μάλιστα οι άρχοντες του λαού Ισραήλ, δεν έπραταν κατά αυτόν τον τρόπο, απλώς πήγαιναν εξομολογούντο χωρίς να παρετούν τις αμαρτίες τους και ήθελαν να βαφτιστούν. Και ο Ιωάννης τους έλεγχε από τόμος. Ήταν, όπως είπαμε, ο μεγαλύτερος προφήτης της Παλαιάς Διαθήκης, καθώς ήταν ο τελευταίος προφήτης και ο οποίος κήρυτε και προφήτευε, μετανοείται διότι επλησίασε η Βασιλεία των Ουρανών και η αποστολή του ήταν, όπως ο ίδιος ομολόγησε, να φανερώσει αυτόν τον οποίον ο Θεός απέστειλε, αλλά και να διδάξει τους μαθητάς του να προσμένουν, γιατί ήταν ο καιρός ο πρέπον, να προσμένουν τον Κύριο. Σε αυτό λοιπόν το χρόνο αποφάσισε και ο Ιησούς, ο Ναζωραίος, που έμενε 30 χρόνια μέχρι 30 χρονών με τους γονείς του, υποτασσόμενος στους γονείς του, στον νομιζόμενο πατέρα του τον Ιωσήφ και στη μητέρα του τη Μαρία, μαζί με τα λοιπά αδέλφια και παιδιά του Ιωσήφ και της Μαρίας κατά σάρκα,
αποφάσισε και αυτός να κάνει το θέλημα του Θεού και έτσι από τη Γαλιλαία κατέβηκε πάνω από 100 χιλιόμετρα εκεί που ήταν στην Ιουδαία ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, τον πλησίασε και όπως όλοι οι Ισραηλίτες εκείνης της εποχής, εκείνης της περίοδου, εκείνης της, των εκείνων των ημερών, ζήτησε να τον βαπτίσει. Ο Ιωάννης όταν τον είδε, γιατί γνώριζε από την συγγενή του την Μαρία, τη μητέρα του Ιησού, και από τη μητέρα του την Ελισάβετ, του είπε: «Εγώ έχω ανάγκη να βαπτιστώ από σένα», ενώ τους άλλους έλεγε για τον Ιησού, είπε: «Εγώ έχω ανάγκη να βαπτιστώ από σένα». Και η αλήθεια είναι ότι βάπτισμα μετανοίας θα κάνει ο Ιησούς, ο αναμάρτητος. Ο Κύριος όμως του απάντησε: «Άσε τώρα τις κουβέντες, έτσι είναι πρέπον σε σένα και σε μένα, γιατί έτσι θα εκπληρώσουμε πάσαν την δικαιοσύνη του Θεού και εκείνο που έχει σημασία στη ζωή όλων μας, αλλά και του Ιησού του Ναζωραίου, είναι να εκπληρώνεται η δικαιοσύνη του Θεού». Δηλαδή το θέλημα του Θεού. Και για μας όπως εκφράζεται μέσα από το Λόγο του Θεού. Αυτό έχει σημασία. Άλλωστε, ο αναμάρτητος Ιησούς ο Ναζωραίος τώρα ξεκινάει τη ζωή του σαν άνθρωπος και τώρα ξεκινάει το έργο του σαν απεσταλμένος και τώρα ξεκινάει η δοκιμασία του πειραζόμενος από τον Θεό. Είναι αναμάρτητος, θα παραμείνει αναμάρτητος ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, αλλά έχει μπροστά του έναν αγώνα να εκπληρώσει πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού και αυτός ο αγώνας αρχίζει με την εντολή του Πατέρα που ήταν να βαπτιστείς υπό του Ιωάννου το βάπτισμα της μετανοίας. Και βέβαια για να το κατανοήσουμε σαν άνθρωποι αυτό, δηλαδή την αναγκαιότητα να βαπτιστεί ο Ιησούς ο αναμάρτητος από τον Ιωάννη τον απεσταλμένο του Κυρίου το βάπτισμα της μετανοίας, θα πρέπει να διακρίνουμε όλη την απόφαση του Χριστού όταν ο Πατέρας είπε ποιος θα υπάγει δι' ημάς για να σώσει τους ανθρώπους. Και ο Λόγος του Θεού είπε, ο Υιός του Θεού ο μονογενής είπε, «Ιδού εγώ, ο Θεέ μου, έρχομαι με χαρά να κάνω το θέλημά μου, το θέλημά σου». Και ποιο είναι το θέλημα του Πατέρα? Μας το εξηγεί ο Απόστολος Παύλος. Το θέλημα του Πατέρα, πως εκφράστηκε μέσα στην καρδιά του Ιησού και αποτέλεσε το φρόνημα του Ιησού. Το θέλημα του Πατρός έγινε το φρόνημα του Ιησού. Έγινε η απόφαση του Ιησού, ο οποίος εν μορφή Θεού υπάρχον, δεν ενόμισε αρπαγή το να είναι ίσα με το Θεό, αλλά η πρώτη απόφαση που πήρε είναι να κενώσει τον εαυτό του από τη θεϊκή δόξα. Πώς? Λαβών δούλου μορφή. Και σαν δούλος πρέπει να υποτάσσεται κατά πάντα στον Κύριό του. Τώρα δηλαδή από Υιός, καθώς εκένω από Θεός πρώτα και Υιός Θεού, για να εκπληρώσει με χαρά το θέλημα του Πατρός του, έπρεπε να πράξει πάσαν την δικαιοσύνη του Θεού, την εντολή του Θεού. Γι' αυτό και εκένωσε τον εαυτό του από τη δόξα τη θεϊκή. Επαναλαμβάνω, με ποιο τρόπο? Λαβών δούλου μορφή. Και αφού έγινε όμοιος με τους ανθρώπους και βρέθηκε κατά το σχήμα ως άνθρωπος, τότε εταπείνωσε τον εαυτό του, γενόμενος
υπήκοος τον πατέρα του μέχρι θανάτου, για όλη τη ζωή, θανάτου δε σταυρού. Μέσα λοιπόν σε αυτό τη δικαιοσύνη του Θεού, ότι για να κάνεις το θέλημά μου και να μπορέσεις να σώσεις, δηλαδή πιο σωστά, να σώσω εγώ, λέει ο πατέρας, τους ανθρώπους, εσύ, ο Υιός μου ο μονογενής, ο Λόγος μου, ο Θεός, πρέπει να γίνεις σάρκα, να λάβεις δούλου μορφή, να γίνεις όμοιος με τους ανθρώπους, να λάβεις το σχήμα των ανθρώπων και τότε να ταπεινώσεις τον εαυτό σου, πως γενόμενος υπήκοος στον Θεό. Μέσα λοιπόν σε αυτήν την εντολή, μέσα σε αυτό το φρόνημα του Χριστού, μέσα σε αυτή τη δικαιοσύνη του Θεού, ο Ιησούς έπρεπε να ταπεινώσει τον εαυτό του με μεγάλη ταπείνωση, δεχόμενος, υποτασσόμενος στο πατέρα του, στο λόγο του Θεού, να βαφτιστεί από έναν άνθρωπο, ο οποίος βεβαίως ήταν ο απεσταλμένος του Θεού, που είναι ο Ιωάννης ο Βαφτιστής. Μέσα σε αυτό το φρόνημα, μέσα σε αυτή τη δικαιοσύνη του Θεού, μέσα σε αυτό το λόγο του Θεού και στην απόφαση του Ιησού Χριστού, έπρεπε να εκπληρώσει πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού, υποτασσόμενος κατά πάντα στον Πατέρα, γενόμενος υπήκοος έως θανάτου. Και έτσι δεν είχε πολλά λόγια ο Ιησούς στην πρόταση του Ιωάννου του Βαπτιστού, εγώ έχω ανάγκη να βαπτιστώ από σένα και όχι εσύ από μένα. Είπε, πρέπει να εκπληρώσουμε το θέλημα του πατρός μας, του πατρός μου, και εγώ και εσύ. Πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού και εγώ και εσύ. Εάν αυτό δεν το έκαμε, δεν είχε καλή αρχή. Και η καλή αρχή ποια ήτανε, και το καλό τέλος. Η κατά πάντα, απόλυτα, υπακοή και υποταγή στο θέλημα του πατρός του. Άλλωστε αυτό μας προτείνει και μας. Ζητείτε εσείς πρώτον τη Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Τη Βασιλεία του Θεού να εισέλθετε μέσα στην ουράνια Βασιλεία. Πώς? Με την αναγέννηση, με το βάπτισμα εν ύδατη, με την πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου, με τον αποχωρισμό σας από τον κόσμο. Να αποκτήσετε δηλαδή τη χριστιανική σας ταυτότητα. Την ταυτότητα όχι των ανθρώπων, την ταυτότητα του ουρανού, που λέει πρώτον μετανοήσατε, ύστερα ας βαφτιστεί έκαστος ημών στο όνομα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών, ύστερα ζητήστε να λάβετε τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος στην επαγγελία, γιατί προς εσάς είναι και προς τα τέκνα σας και προς πάντα στους εις μακράν όσους αν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός. Και τέλος αποχωρίστητε από του κόσμου τούτου για να σας δεχθεί ο Θεός. Να λοιπόν γιατί ο Ιησούς Χριστός αποφάσισε να βαφτιστεί ο αναμάρτητος βάφτισμα μετανοίας. Για να αποδείξει, για να αποδειχθεί, για να φανερωθεί, για να υπακούσει κατά πάντα στο θέλημα του πατρός του, ώστε υποτασσόμενος στο θέλημα του πατρός του να τον δεχθεί ο πατέρας σαν το σωτήρα των ανθρώπων. Να συνεργαστεί ο πατέρας με τον Ιησούν. Να συνεχίζει ο πατέρας να μιλάει στον Υιόν του και να συνεχίζει ο Υιός να υπακούει στον πατέρα του. Και έτσι βαφτίστηκε. Και σε μας φαίνεται λίγο παράδοξο, αλλά όταν καταλάβουμε το πόσο σημαντικό είναι να υποτασσόμεθα στο Λόγο του Θεού, τότε όλα είναι πάρα πολύ απλά να τα κατανοούμε, καθώς θα μας δίδει ο Θεός το απαραίτητο πνεύμα σοφίας και αποκαλύψεως εις επίγνωση του θελήματος αυτού. Αυτή είναι η χριστιανική ζωή. Με πνεύμα σοφίας και αποκαλύψεως θα έχουμε επίγνωση του Θεού, επίγνωση του θελήματος του Θεού και επίγνωση της Βασιλείας των Ουρανών. Και ευχαριστούμε τον Θεό γι' αυτό. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και ένας άλλος πάρα πολύ σοβαρός λόγος, που είναι η καρποφορία της υπακοής. Αποφάσισε να υπακούσει
στο θέλημα του Πατρός του, καθώς έλαβε δούλου μορφή, έγινε όμοιος με τους ανθρώπους, πήρε το σχήμα των ανθρώπων και ταπείνωσε τον εαυτό του στον Θεό γενόμενος υπήκοος, καθώς έπραξε δηλαδή το θέλημα του Θεού, τη δικαιοσύνη του Θεού, τώρα θα έρθει και η ανταπόκριση στην υπακοή του από τον Πατέρα Θεό. Και ενώ δέχθηκε και τον βάφτισε ο Ιωάννης, ενώ βγήκε λέει η γραφή από το ίδωρ, τότε ανοίχθηκαν σε αυτόν οι ουρανοί. Ανοίχθηκαν, το ξαναδιαβάζω, σε αυτόν τον Ιησού οι ουρανοί. Δηλαδή άμεση πια επαφή του ουράνιου Θεού που είναι ο υπέρτατος, ο ύψιστος, ο κατοικών την αιωνιότητα, με τον άνθρωπο που έλαβε Χριστόν Ιησούν, τον Υιό του Θεού που έλαβε δούλου μορφή, που έγινε όμοιος με τους ανθρώπους, που έλαβε το σχήμα του ανθρώπου και που εταπείνωσε τον εαυτό του μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού, γενόμενος κατά πάντα υπήκοος τον Πατέρα του. Το πρώτο λοιπόν, άνοιξαν οι ουρανοί. Και αυτό αδερφοί είναι πάρα πολύ σοβαρό για μας. Η υπακοή σου, έστω και αν φαίνεται παραλογισμός να κάνεις αυτό που θέλει ο Θεός, γιατί μερικές φορές το να κάνουμε το θέλημα του Θεού μας φαίνεται παράξενο. Και όντως, το βάφτισμα. Τώρα τι σημαίνει αυτό, να φορέσω ένα άσπρο λευκό ένδυμα, να μπω εκεί μέσα, να βαφτιστώ? Ναι, έχει συνέπειες. Η υπακοή στο Λόγο του Θεού έχει συνέπειες πνευματικές. Τι καταλαβαίνω τώρα, τρώω ένα κομματάκι ψωμάκι, συγχώρεσέ με Θεέ μου έτσι πως το λέω, πίνω και ένα ποτηράκι κρασάκι, τι έγινε? Έχει συνέπειες. Στο βάφτισμα απεκδίεσε το σώμα των αμαρτιών της σαρκός και στην κοινωνία του άρτου και του ίνου συμμετέχεις στην κοινωνία του σώματος και του αίματος του Χριστού, που συνεχίζει να κόβεται και συνεχίζει να δίδεται από εκείνη την ημέρα που σχίστηκε πάνω στο σταυρό του Γολγοθά προς ευλογία. Γιατί δεν παίρνουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες μας, επειδή έχουμε μετανοήσει και ο Θεός έχει συγχωρήσει τις αμαρτίες μας, παίρνουμε με παρησία το σώμα και το αίμα του Χριστού, γνωρίζοντας ότι τρώγοντας αυτόν τον άρτον τρώμε το σώμα του Χριστού. Γιατί? Γιατί προσευχόμεθα να ευλογήσει ο Θεός τον άρτον τούτον, η σώμα Χριστού, και ο Θεός το κάνει επί το λόγο του. Και προσευχόμεθα να ευλογήσει ο Θεός τον ίνον αυτόν με πίστη, και ο Θεός το κάνει. Γιατί? Γιατί έτσι μας έχει υποσχεθεί. Και τώρα έρχεται η μεγάλη ανταπόκριση του Θεού λοιπόν, που έρχεται πάντοτε όταν το παιδί του Θεού υποτάσσεται, υπακούει, ταπεινώνοντας τον εαυτό του στο Λόγο του Θεού. Αφού εσχίστησαν οι ουρανοί, είδε ο Χριστός, ο Ιωάννης, το Πνεύμα, και ο Χριστός και ο Ιωάννης, το Πνεύμα του Θεού καταβαίνον ως περιστερά και ερχόμενον επ' αυτού, καθώς μάλιστα είχε προειδοποιήσει ο Θεός τον Ιωάννη, μέσα σε όλους αυτούς που θα βαφτίζεις, σε όποιον δεις το Πνεύμα μου το Άγιο να κατεβαίνει από τον ουρανό και να κάθεται σε αυτόν, αυτός είναι ο Μεσσίας, αυτός είναι ο Υιός του Θεού, αυτός είναι ο ερχόμενος. Και ο Ιωάννης βλέπει με έκπληξη τους ουρανούς να ανοίγουν στον Χριστό και το Πνεύμα το Άγιο να κατεβαίνει ως, όχι περιστέρι, ως περιστερά, εν είδη περιστεράς, και να κάθεται πάνω του. Και εκεί ακούγεται, ολοκληρώνοντας την θεϊκή τριαδική παρουσία του ο Θεός, ακούγεται η φωνή του Θεού, ούτως είναι ο Υιός μου ο αγαπητός, εις τον οποίον ευαρεστήθη. Πότε το είπε αυτό? Όταν πράγματι ο Ιησούς ο Ναζωραίος έπραξε πάσαν την δικαιοσύνη, καθώς εταπείνωσε τον εαυτό του ο αναμάρτητος και βαφτίστηκε από τον Ιωάννη βάφτισμα μετανοίας. Ομολόγησε ο Πατέρας ότι αυτός είναι ο Υιός μου αγαπητός, στον οποίον τώρα ευηρεστήθη.
Είχε δηλαδή πολύ σοβαρούς λόγους ο Ιησούς ο Ναζωραίος να βαφτιστεί εν ύδατη από τον Ιωάννη τον Βαφτιστή. Και για να εκπληρωθεί, να αποδειχθεί η υπακοή του στον Πατέρα Θεό και για να συστήσει ο Πατέρας Θεός τον άνθρωπο Ιησούν τον Ναζωραίο, ότι είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος με τον παράκλητο το πνεύμα της αληθείας εν είδης περιστεράς που κάθισε απάνω του, αλλά και να συστήσει και ο Πατέρας με φωνή από τον ουρανό ότι αυτός είναι ο Υιός μου, ο αγαπητός, στον οποίο εγώ ευαρεστήθην σήμερα, που έπραξε κατά πάντα το θέλημά μου. Είναι λοιπόν, αδελφοί αγαπητοί, ένα ωραίο μάθημα για μας πώς να ευαρεστείται ο Θεός σε μας, πώς να μας συστήνει ο Θεός και με το Πνεύμα Του το Άγιο, αλλά και με τη φωνή Του την ουράνια. Όταν γεννόμεθα υπήκοοι, κατά πάντα, πάντοτε, ταπεινώνοντας τον εαυτό μας, καθώς υπακούμε, καθώς υποτασσόμεθα και υπακούμε στο θέλημα του Θεού, όπως μας το αποκαλύπτει σε μας ο γεγραμμένος Λόγος του Θεού. Αυτή είναι η αρχή των πραγμάτων του Ιησού. Πολλά έχουν ακουστεί, αλλά δεν είναι να έχουμε απόψεις ανθρώπινες, είναι να βλέπουμε το θέλημα του Θεού και όπως ο Θεός μας το αποκαλύπτει, μας το φανερώνει, μας το ερμηνεύει. Τώρα, από εδώ και πέρα θα μπει στη δεύτερη μεγάλη φάση της προσωπικής του διακονίας επί της γης. Η πρώτη ήταν η σύσταση του Τριαδικού Θεού, Πατέρας, Υιός και Πνεύμα Άγιο, της παρουσίας του Τριαδικού Θεού προς τον άνθρωπον Χριστόν Ιησούν. Είναι σαν να του λέει, τώρα καθώς με ευαρέστησες, προχώρα να εκπληρώσεις την αποστολή σου, και εδώ πρέπει να μείνουμε και να το θυμόμαστε. Κάθε ένας από μας έχει αποστολή. Έχει. Και μάλιστα όχι μία, πολλές. Ο καθένας από εμάς πιθανόν να έχει αποστολή σαν σύζυγος, αποστολή σαν πατέρας, αποστολή σαν αδελφός, αποστολή σαν πρεσβύτερος, αποστολή σαν νέος ή παλιός αδελφός, αποστολή σαν απεσταλμένος του Κυρίου. Κάθε ένας έχει από εμάς αποστολή. Την αποστολή σου θα τη λάβεις και θα μπορέσεις να την εκτελέσεις όταν υπάρχει η ευαρέσκεια του Θεού στη ζωή σου, αποδεδειγμένη, όχι εν φαντασία, όχι νομίζω, αποδεδειγμένη, έμπρακτα, με γεγονότα, Πνεύματος Αγίου και ενέργειας Θεού. Και τώρα μπαίνουμε στη δεύτερη φάση, που πρέπει τώρα αυτός που ευαρέστησε το Θεό και προκάλεσε τη ζήλια, το φθόνο και το μίσος του χερούβ, του επισκιάζοντος, να αντιμετωπίσει τους πειρασμούς του. Και οι πειρασμοί τι είναι? Οι συγγύσεις του διαβόλου ενάντια στο θέλημα του Θεού, ενάντια στη δικαιοσύνη του Θεού, να βγάλουν πια τον άνθρωπο από την ευαρέσκεια του Θεού που κέρδισε με την υπακοή του, να τον βγάλουν καθώς θα τον οδηγούν σε ανυπακοή. Ο Θεός δηλαδή οδηγεί τον άνθρωπο στην υπακοή στο λόγο του και ευαρεστείται σε αυτόν, και ο διάβολος, βλέποντας ότι αυτό είναι το μυστικό της ευλογίας του ανθρώπου, αγωνίζεται να βγάλει τον άνθρωπο από την υπακοή της δικαιοσύνης του Θεού, του θελήματος του Θεού, με πειρασμούς που απευθύνονται στην τριαδικότητα του ανθρώπου,
στις επιθυμίες σαρκός, καθώς ο άνθρωπος είναι σάρκα, στις επιθυμίες της ψυχής, των άλλων πραγμάτων, καθώς ο άνθρωπος είναι ψυχή, αλλά και στο πνεύμα του, στην αλαζονία του πνεύματος, καθώς ο άνθρωπος έχει νουν, Χριστού μπεν, θέλει ο Θεός, αλλά και νουν και λογική ανθρώπινη, που δεν έχει κανένα άλλο ζώον, ζωντανό, ψυχή ζώσα, πάνω στη γη, αλλά και παντού. Το ξεκαθαρίζω, η ευλογία και η σύσταση του Θεού στον άνθρωπο έχει άμεσα αποτελέσματα στην λογική του διαβόλου να τον οδηγήσει έξω από αυτό που τον έφερε ο Θεός, στην υπακοή και στην ευλογία. Αλλά ο διάβολος θέλει να πειράξει. Εμείς ξέρουμε ότι είναι ο πειράζον ημάς. Και τι σημαίνει πειρασμός, είπαμε? Οι εισηγήσεις του διαβόλου ενάντια στη δικαιοσύνη του Θεού και στο θέλημα του Θεού. Και ο Θεός επιτρέπει. Γιατί? Γιατί πρέπει να αποδειχθεί ο άνθρωπος δόκιμος. Γι' αυτό και η πρόταση του Αποστόλου Παύλου, του Λόγου του Θεού, είναι: σπουδάσατε να παραστήσετε τον εαυτό σας δόκιμο εις τον Θεό. Εργάτη ανεπαίσχυντο. Να μην εργάζεσαι πράγματα που ντροπιάζουν το Θεό στη ζωή σου, ορθοτομούντα το λόγο της αληθείας, και να περπατάς κατά πάντα στο λόγο της αλήθειας. Και επειδή ο Θεός όχι μόνο το επιτρέπει, αλλά ιδιαίτερα για τον Ινσούλ τον αναμάρτητο, θα τολμούσα να πω το επιβάλλει. Γι' αυτό λέει η Γραφή: τότε ο Ιησούς εφέρθη υπό του Πνεύματος του Αγίου εις την έρημο για να πειραστεί υπό του διαβόλου. Στην έρημο. Πειρασμός είναι στη μοναξιά σου, εκεί που δεν σε βλέπει κανείς. Γιατί όταν είμαστε όλοι μαζί, δύσκολα καταφέρνει ο διάβολος να νικήσει πειράζοντας τον άνθρωπο. Εκεί που δεν σε βλέπει κανείς, γι' αυτό και τι λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός? Λέει ότι το φως ήλθε στον κόσμο, αλλά οι άνθρωποι αγάπησαν το σκοτάδι περισσότερο από το φως, γιατί τα έργα τους ήταν πονηρά. Όταν λοιπόν τα έργα μας είναι πονηρά, αγαπάμε πιο πολύ το σκοτάδι, δηλαδή κρυφά. Όταν όμως τα έργα μας είναι αγαθά, τότε αγαπάμε το φως. Και έχουμε κοινωνία με το Θεό, γιατί ζούμε στο φως του Θεού. Και έχουμε κοινωνία με τα αδέλφια μας, γιατί ζούμε στο φως του Θεού. Και τότε το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας, και αυτή είναι η μοναδική αιτία που θέλει ο Θεός την εξομολόγησή μας. Γιατί? Για να έρθει στο φως του Θεού, ώστε το αίμα του Χριστού να μας καθαρίζει. Αν κρύβουμε τις αμαρτίες μας, οι αμαρτίες μας μένουνε. Αν φανερώνουμε τις αμαρτίες μας στο Θεό πρώτα, αλλά και στους ανθρώπους τους οποίους αδικήσαμε δεύτερον, όχι σε όλους. Αν εγώ αδίκησα τον αδελφό, στον αδελφό θα πάω να εξομολογηθώ. Να φέρω σε φως την αμαρτία μου, ώστε τότε και μόνο τότε το αίμα του Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Έτσι λοιπόν το Πνεύμα του Άγιο έφερε τον Ιησού των Ναζωραίων στην έρημο για να πειραστεί υπό του διαβόλου. Και ο Κύριος μας τι έκανε, γνωρίζοντας ότι επίκειται μάχη τρομερά? Το να σε πειράζει ο διάβολος δεν είναι απλό. Δεν έχεις να κάνεις με έναν άνθρωπο. Έχεις να κάνεις με έναν παμπώνυρο πανούργο με δισεκατομμύρια χρόνια πείρα, που κατάφερε να πειράσει και να ρίξει αγγέλους. Γι' αυτό τι έκανε ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, γνωρίζοντας ότι μεταφέρθηκε στην έρημο για να πειραστεί υπό του διαβόλου? Ενίστεψε. Γιατί? Για να πέσει η σάρκα και να μείνει το πνεύμα. Γιατί έχει να δώσει μάχη. Μάχη φοβερή. Με τον διάβολο δεν μπορείς να παίζεις. Δεν μπορείς να τον νικήσεις. Μόνο να αντισταθείς μπορείς.
για να φύγει. Αφού νύστευσε λοιπόν 40 μέρες και 40 νύχτες, τότε τον επισκέφθηκε ο διάβολος. Και πού θα τον χτυπήσει? Στην υπακοή του στο Λόγο του Θεού. 40 μέρες, 40 νύχτες νηστικός πείνασε η επιθυμία της σάρκας. Και τι του λέει? Αν είσαι Υιός Θεού, γιατί πριν από λίγο είχε ακουστεί ούτως είναι ο Υιός μου ο αγαπητός εις τον οποίον ευαρεστήθην. Τώρα λέει, αν είσαι Υιός Θεού, όπως ακούσαμε, αμφισβητεί ο διάβολος πάντοτε τη φωνή του Θεού. Όπως αμφισβήτησε στην Εύα. Είπε πράγματι ο Θεός να μη φάτε από τον καρπό κανενός δέντρου? Όχι, λέει η Εύα, μόνο από αυτό το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Γιατί αν φάμε, μας είπε ο Θεός, εξάποντος θα πεθάνουμε. Ψέματα, λέει ο Θεός. Η αμφισβήτηση του Λόγου του Θεού. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, το Λόγο του Θεού δεν τον αμφισβητούμε, τον πιστεύουμε. Δεν τον κρίνουμε, τον πράττουμε, τον υπακούμε. Και όταν δεν τον καταλαβαίνουμε ακόμη, πάλι τον υπακούμε. Και είναι αλήθεια αυτό. Όταν ο Κύριος, γιατί πολλές φορές είναι παράλογος ο Λόγος του Θεού, θα καταλάβετε τι εννοώ. Όταν ο Κύριος είπε στον Πέτρο, πήγαινε να ψαρέψεις τώρα, επανήγαγε το πλοίο εις τα βαθέα, ο Πέτρος του λέει πολύ λογικά, τι λες, Κύριε? Όλη τη νύχτα που έπρεπε να ψαρέψουμε, ψαρέψαμε και δεν πιάσαμε τίποτα. Τώρα μεσημέρι, έχεις δει κανέναν ψαρά να πιάνει ψάρια μεσημέρι? Τώρα θα πάμε να πιάσουμε ψάρια? Αλλά τι συνέχισε και είπε? Αυτό που θέλει ο Θεός. Αλλά επί το λόγο σου, επειδή το λες εσύ, θα πάω, γιατί πιστεύω στα θαύματα που κάνεις. Δεν πιστεύω στην ανθρώπινη λογική μου και εμπειρία μου, πιστεύω στην πάνω από το ανθρώπινο ενεργειά σου. Και πήγε, έμεισε όχι μόνο το καράβι του με ψάρια, αλλά και το καράβι του Ιάκωβου και του Ιωάννη. Τόσο που είπαν, εσύ είσαι ο Υιός του Θεού. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό, μεσημέρι να πιάσουν ψάρια με δίχτυα. Αλλά έγινε επειδή το είπε ο Θεός. Και αυτό έχει σημασία, να το πει ο Θεός. Και αυτό έχει σημασία, να είναι γραμμένο στο Λόγο του Θεού. Επί το Λόγο σου, Κύριε. Πάει λοιπόν τώρα να το αμφισβητήσει το Λόγο του Θεού. Αν είσαι Υιός Θεού, όπως ακούσαμε τη φωνή από τον ουρανό, τότε πες, αφού είσαι Υιός Θεού, Θεός δηλαδή, πες να γίνουν άρτη για να φας που πεινάς η λύθη τούτη. Λογική πρόταση. Καλά μου ακούγεται, ανθρώπινα. Και ευχαριστούμε τον Θεό για το Λόγο Του, για να μπορούμε να διακρίνουμε τους πειρασμούς. Αφού πεινάω τώρα, που να τρέχω σε φουρνάριδες, αφού είμαι Θεός, να πω πέτρες γίνεται άρτη, δεν γίνουνε. Αλλά ο Κύριος δεν υποκύπτει στις εισηγήσεις του διαβόλου και αντιστέκεται με τον έναν και μοναδικό τρόπο που μπορεί να αντισταθεί ο άνθρωπος του Θεού, με το Λόγο του Θεού. Δεν μπορούμε να αντισταθούμε με άλλο τρόπο. Εάν χρησιμοποιήσουμε τη λογική μας, τη γνώμη μας, την άποψή μας, θα χάσουμε το παιχνίδι όπως τον έχασε η Εύα. Ψέματα, λέει, δεν θα πεθάνετε. Κοιτάει η Εύα το δέντρο και λέει, πω, είναι νόστιμο. Γιατί μου είπε ο Θεός να μην το φάω? Μάλλον δίκιο έχει αυτός ο πονηρός, που δεν ήταν και πονηρός. Το πιο σοφό και το φρόνιμο ζώο ήταν το φίδι. Ο Κύριος όμως αντιστέκεται με το μόνο όπλο που έχει στη διάθεσή του. Και αδερφοί, δεν έχουμε άλλο όπλο να αντιμετωπίσουμε το διάβολο. Μην κοροϊδέψουμε τον εαυτό μας. Δεν υπάρχει άλλο όπλο, ούτε η σοφία μας, ούτε η ικανότητά μας, ούτε η δύναμή μας, τίποτα. Ένα είναι το όπλο μας. Ο Λόγος του Θεού. Ο Λόγος του Θεού είναι η δύναμη του Θεού που σώζει κάθε έναν που τον πιστεύει. Μόνο αυτός μας σώζει. Μόνο με το Λόγο του Θεού αντιστεκόμαστε στο διάβολο και φεύγει ο διάβολος. Δεν άρχισε να πει κουβέντες και φιλοσοφίες όπως η Εύα. Αλλά τι είπε? Είναι γεγραμμένο. Αυτό είναι το όπλο μας.
Με άρτο μόνο δεν θέλει ζήσει ο άνθρωπος. Του λέει φάγε, θα πεθάνεις από την πείνα. Και ο Ιησούς είπε είναι γεγραμμένο, με άρτο δεν θα ζήσει ο άνθρωπος, αλλά με πάντα λόγο εξερχόμενο δια του στόματος του Θεού. Με όλους τους λόγους του Θεού. Με το λόγο που εξέρχεται από το στόμα του Θεού. Με αυτό θα ζήσει ο άνθρωπος. Και υπάρχουν δύο θάνατοι και δύο ζωές. Ο ένας θάνατος είναι ο φυσικός που αποχωρίζεται ο άνθρωπος, η ψυχή του ανθρώπου από το σώμα του, που αυτός είναι θάνατος προσωρινός. Και υπάρχει ο θάνατος ο αιώνιος, όταν αποχωριστεί ο άνθρωπος από το Θεό. Και με άρτο δεν ζει αιώνια ο άνθρωπος, αλλά με πάντα λόγο εξερχόμενο από το στόμα του Θεού. Και θέλω να προσέξουμε και κάτι άλλο. Με πάντα λόγο εξερχόμενο εκ του στόματος του Θεού. Όχι με πάντα λόγο έτσι πως τον καταλαβαίνουμε εμείς, με πάντα λόγο έτσι πως μας μιλάει ο Θεός. Αυτό έχει σημασία. Σημασία έχει να έχεις επικοινωνία με το Θεό. Και η επικοινωνία με το Θεό πραγματοποιείται βασικά στο ταμείο σου, αλλά και μέσα στην εκκλησιαστική ζωή σου, καθώς υπάρχει διδαχή των Αποστόλων, η κλάση του άρτου, η κοινωνία με τα αλλήλων και οι προσευχές. Δεν είναι να πάρω τη γραφή μου και να κάτσω στο σπίτι μου και σώθηκα, δεν σώθηκες. Πρέπει να εξέρχεται εκ του στόματος του Θεού για να ζήσεις τη ζωή την αιώνια. Και ο διάβολος έχει άλλα δύο στοιχεία να πολεμήσει. Την καρδιά, την ψυχή του ανθρώπου, τις επιθυμίες των άλλων πραγμάτων και την αλαζονία του βίου, και έρχεται τώρα στην αλαζονία του βίου. Τότε, όταν έχασε το παιχνίδι με την επιθυμία της σάρκας, παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος, έχει τέτοια εξουσία βέβαια, μπορεί να σε οδηγήσει ο διάβολος στο μέρος το κατάλληλο για να σε πειράξει. Το ξαναλέω. Υπάρχουν μέρη κατάλληλα για να πειραστείς. Τώρα ο Θεός έχει παραδώσει τον Ιησούν τον Ναζωραίο στα χέρια του διαβόλου. Εμάς δεν μας έχει παραδώσει. Εμάς μας φυλάει. Τον παραλαμβάνει και τον πηγαίνει εκεί που θα μπορέσει να τον πειράξει. Στον μπαράκι, στο καφενείο, τον κάθε έναν από εμάς, στον ιδιαίτερο τόπο και με τον ιδιαίτερο τρόπο που ο διάβολος αποφασίζει ότι είναι ο καλύτερος για αυτόν. Τότε παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος που στην Αγία Πόλη, στην Ιερουσαλήμ, και τον ανεβάζει πάνω στο πτερίγιο του ουρανού, στο πιο ψηλό μέρος του ιερού, συγγνώμη, και λέγει προς αυτόν, πάλι αμφισβητώντας τη φωνή του Θεού, εάν είσαι Υιός Θεού, ρίψον σε αυτόν κάτω, γιατί είναι γραμμένο. Με το γραμμένο μου απαντάς, με το γραμμένο λόγο θα σου επιτεθώ. Γι' αυτό είπαμε, με πάντα λόγο εξερχόμενο εκ του στόματος του Θεού, γιατί μπορεί ο λόγος του Θεού να εξέλθει και εκ του στόματος του διαβόλου. Αλλά προς απώλεια. Μπορεί ο λόγος του Θεού να βγει από το στόμα του διαβόλου προς απώλεια. Διότι είναι γεγραμμένον ότι θέλει προστάξει στους αγγέλους αυτού περισσού και θέλουν σε σηκώνει επί των χειρών αυτού για να μην προσκόψεις προσλήθαν τον πόδα σου. Δεν είναι γραμμένο ότι αν πέσεις θα στείλει τους αγγέλους να σε σηκώσει? Πέσε λοιπόν τώρα. Αυτός είναι λόγος εκ στόματος διαβόλου προς απώλεια. Και σε εμάς πώς μπορεί να έρθει? Πολύ εύκολα. Με ετεροδιδασκαλίες, με ψευδοδιδασκαλίες, με ψευδοπροφητείες, με ό,τι το ψέμα, ό,τι το ψευδές, γιατί είναι ο πατήρ του ψεύδους. Και ο Κύριος απάντησε, πάλι είναι γεγραμμένον ότι δεν θέλεις πειράσει Κύριον των Θεών σου. Και πότε πειράζουμε Κύριον το Θεό μας? Όταν αδιαφορούμε για το θέλημα του Θεού
που αποκαλύπτεται σε μας μέσα από το Λόγο του Θεού, αδιαφορούμε για τη δικαιοσύνη του Θεού, καθώς προβάλλουμε τον εαυτό μας. Δηλαδή είναι το θέλημα του Θεού και το θέλημα του εαυτού μου. Είναι η δόξα του Θεού, είναι και η δόξα του εαυτού μου. Είναι η ευλογία του Θεού, είναι και η καλοπέραση δική μου. Είναι η απόλαυση δική μου. Είναι η άνεση δική μου. Είναι η ευημερία η δική μου. Είναι η γνώμη η δική μου. Εκεί όταν αδιαφορείς για το θέλημα του Θεού και προβάλλεις τα δικά σου, εκείνη τη στιγμή λυπείς το Πνεύμα το Άγιο και πειράζεις το Θεό. Δηλαδή, πέσε κάτω, οι άγγελοι θα σε φυλάξουν. Όχι. Δεν θα πέσει κάτω για να αποδειχθεί ότι είμαι Υιός του Θεού επειδή οι άγγελοι θα με φυλάξουν. Είμαι ο Υιός του Θεού γιατί το είπε ο Θεός. Χρειάζεται να το αποδείξω αφού μου το είπε ο Θεός. Και μάλιστα τον ευαρέστησα το Θεό. Αφού με αναγέννησε. Αφού βαφτίστηκα εν ύδατι στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις άφεση αμαρτιών, αφού με βάφτισε ο Κύριος με Πνεύμα Άγιο, τώρα θα κάνω πράγματα που δεν θέλει ο Θεός για να επιβεβαιώσω τον εαυτό μου, για να αυτοσυστήσω τον εαυτό μου. Και εδώ να προσέχουμε τις κολακίες, αδελφοί, τους κόλακες. Γιατί ο διάβολος έχει αυτό το χαρακτηριστικό, είναι ένας τέλειος κόλακας. Είσαι ο πρώτος, είσαι ο μεγάλος, είσαι ο καλύτερος, είσαι ο μάγκας. Όλα αυτά τα ακούμε. Ενώ ο χριστιανός τι λέει? Ουχή εγώ, ο Κύριος. Όχι εγώ, η χάρη του Θεού που κατοικεί μέσα μου. Όχι εγώ, γιατί πάσα δόσης αγαθή και παν δόρημα τέλειων που έχω, ο Θεός μου το έδωσε. Δεν έχω τίποτα δικό μου. Όχι εγώ, ο Κύριος. Μα τι σπουδαίος που είσαι. Επαγγελματίας, κήρυκας, προφήτης, πατέρας, μητέρα, τι σπουδαίος είσαι. Η απάντηση είναι όχι εγώ, ο Χριστός. Εκεί φεύγει ο διάβολος. Εάν πεις, αν πει όμως η καρδιά σου πράγματι εδώ που τα λέμε, είμαι και καλός, είμαι, το έχω αυτό έτσι, είμαι και ομορφούλης, είμαι και καλός, είμαι και σπουδαίος, βέβαια λογικό είναι να με σηκώσουν οι άγγελοι. Αν δεν θα σε σηκώσουνε, όχι δεν θα σε σηκώσουνε, πεσμένος θα μείνεις, είναι γεγραμμένο. Δεν θέλεις πειράσει Κύριον το Θεό σου. Δεν θα αμφισβητήσεις το Λόγο του Θεού. Δεν θα προβάλλεις ανθρώπινη ή δική σου ή ξένη γνώμη. Μόνο ο Λόγος του Θεού, αδερφοί. Μόνο ο Λόγος του Θεού. Μόνο ο Λόγος του Θεού είναι αυτός που θα σου δίνει δύναμη. Που θα σε οδηγεί, θα σε κατευθύνει, θα σε αυξάνει, θα σε ευλογεί. Μόνο ο Λόγος του Θεού, μόνο η υπακοή στο Λόγο του Θεού. Νικήθηκε δεύτερη φορά ο διάβολος. Την πρώτη νίκησε τον Αδάμ και την Εύα. Γιατί η Εύα είπε νόστιμο είναι, αλλά μετά λέει κοίταξε δίνει και γνώση. Α. Και ο Θεός είπε ότι θα πεθάνουμε, αλλά αυτό θα μου δώσει σοφία. Θα με κάνει όμοιο με το Θεό. Ο δεύτερος, ο έσχατος Αδάμ, νίκησε. Και γιατί νίκησε? Να επανέλθω, γιατί λαβών δούλου μορφή, έγινε όμοιος με τους ανθρώπους, πήρε το σχήμα του ανθρώπου, ταπείνωσε τον εαυτό του, γενόμενος υπήκοος στη δικαιοσύνη του Θεού, γι' αυτό ο Θεός τον υπερήψωσε. Γι' αυτό ο Θεός του δίνει νίκη. Και τώρα παίζει το τελευταίο χαρτί του ο διάβολος. Την επιθυμία της καρδιάς σου, την επιθυμία των άλλων πραγμάτων. Πάλι παραλαμβάνει αυτόν, για να τον πάει πάλι εκεί που θα μπορεί εύκολα να τον πλανήσει, να τον παγιδεύσει, να τον πειράξει. Πάλι παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος, ισόρος τώρα πολύ ψηλών, πάντα από ψηλά. Αλλά μόνο ένα όρος, αδερφοί, είναι Άγιον του Κυρίου. Το όρος της προσευχής, το όρος της αφιέρωσης, της δοξολογίας, της υπακοής.
της επαφής σου με το Θεό. Παραλαμβάνει αυτόν πάλι ο διάβολος εις όρος πολύ υψηλών και δείχνει σε αυτόν όλα τα βασίλεια του κόσμου και όλη τη δόξα αυτών και λέγει προς αυτόν: όλα αυτά θα στα δώσω εάν πεσόν προσκυνήσεις με, γιατί όλα αυτά είναι παραδομένα σε μένα. Και όντως τότε που νίκησε τον Αδάμ και την Εύα, όλος ο κόσμος δόθηκε σε αυτόν. Δεν ήταν για αυτόν, ήταν για τον Αδάμ και την Εύα, για τον άνθρωπο είναι. Αλλά με την αποστασία, με την πτώση, με την παράβαση του έκλεψε. Και αυτός είναι ο διάβολος, κλέφτης. Έκλεψε ό,τι είχε προσδιορίσει ο Θεός για τον Αδάμ και την Εύα. Τον παράδεισο. Και τον έβαλε έξω από τον παράδεισο. Τώρα το ίδιο θέλει να κάνει, να κλέψει. Και του λέει: αν με προσκυνήσεις, επειδή είναι παραδεδομένα σε αυτά, γιατί είμαι ο Θεός του κόσμου τούτου, εγώ θα στα δώσω όλα δικά σου. Η προσφορά του διαβόλου. Προσφέρει απλόχερα τα πάντα, αλλά όσα είναι υπό την εξουσία του. Ενώ εμείς θέλουμε να μας προσφέρει ο Θεός τα πάντα, όσα είναι κάτω από τη δική του εξουσία. Το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Τώρα, συντριπτικό κάταγμα, συντριπτική νίκη του Κυρίου. Τότε ο Ιησούς λέγει προς αυτόν: ύπαγε σατανά, τελειώσαμε. Γιατί πάλι είναι γεγραμμένον: Κύριον τον Θεό σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνον θέλεις λατρεύσει. Δεν με ενδιαφέρουν η δόξα του κόσμου τούτου, τα παλάτια του κόσμου τούτου, τα βασίλεια του κόσμου τούτου. Εμένα με ενδιαφέρει η βασιλεία του Θεού, η παρουσία του Θεού, ο ουρανός, η αιώνια ζωή. Γι' αυτό φύγε σατανά. Τώρα έχει εξουσία να του τα πει, γιατί είναι νικητής. Μην νομίζετε ότι έχουμε εξουσία πάντοτε να λέμε στο διάβολο φύγε. Πρέπει να είμαστε νικητές. Και νικητές είμαστε πάντοτε εν το ονόματι του Ιησού Χριστού. Γιατί αυτός κάνει τις νίκες δικές μας. Φύγε σατανά. Γιατί είναι γεγραμμένο: Κύριον το Θεόν σου, το Θεό μου. Σαν άνθρωπος μιλάει, σαν άνθρωπος πειράζεται. Κύριον τον Θεό σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνον θέλεις λατρεύσει. Και αυτό, αδερφοί, είναι μια μεγάλη αλήθεια. Μόνο το Θεό προσκυνάμε. Μόνο στο Θεό ταπεινώνουμε τον εαυτό μας. Μόνο στο Θεό κλείνουμε γόνι, σε κανέναν άλλον. Και τότε μόνο το Θεό θα μπορούμε να λατρεύουμε. Εάν προσκυνάμε και άλλα πρόσωπα, δεν μπορούμε να λατρεύουμε μόνο το Θεό. Το αποτέλεσμα της προσκύνησης είναι η αληθινή λατρεία. Εν πνεύματι και αληθεία λατρεύουμε το Θεό, γιατί μόνο το Θεό προσκυνάμε. Υποτασσόμεθα, υπακούμε, δοξάζουμε, υψώνουμε, αγαπάμε. Τότε αφήνει αυτόν ο διάβολος, γιατί αντιστάθηκε, νίκησε με το όπλο που λέγεται Λόγος του Θεού. Αφήνει αυτόν ο διάβολος και ο Θεός στέλνει αγγέλους να υπηρετήσουν αυτόν. Αλληλούια. Άγγελοι τι είναι? Είναι πνευματικά όντα εις υπηρεσίαν αποστελόμενα σε αυτούς που μέλουν να κληρονομήσουν τη βασιλεία των ουρανών, δηλαδή τους νικητές του διαβόλου, που είπαμε ο άνθρωπος δεν μπορεί να νικήσει το διάβολο, αλλά μπορεί να αντισταθεί για να φύγει. Όταν αντιστεκόμεθα στο διάβολο, να ξέρουμε ότι οι άγγελοι μας υπηρετούν. Δεν τους βλέπεις, άρα σε υπηρετών. Δόξα στον Θεό. Μακάρι ο Θεός να μας ανοίξει και τα μάτια να το δούμε για να το δοξάσουμε. Αλλά μακάρι είναι οι μη δόντες και πιστεύσαντες. Και εμείς χωρίς να βλέπουμε πιστεύουμε. Αλλά και αν θέλει ο Θεός να μας δείξει, πάλι θα τον δοξάζουμε. Αμήν, αδελφοί. Άρα λοιπόν
σαν ευχή που μπορούμε να δώσουμε είναι καλή νίκη. Καλή νίκη. Και η νίκη θα έρθει όταν υποτάσσεσαι στο Λόγο του Θεού λαβών δούλου μορφή. Δηλαδή, όποιος θέλει να έρθει πίσω μου πρέπει να παρνηθεί τον εαυτό του, να λάβει δούλου μορφή, να πάρει το σταυρό του, να γίνει υπάκουος και να ακολουθεί εμένα. Αμήν. Αλληλούια. Και το αποτέλεσμα, νίκη, θρίαμβος, ευλογητός ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ως τις κάμνη ημάς πάντοτε να θριαμβεύομεν δια του Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών. Αμήν. Αλληλούια. Ευχαριστώ.